Με τη Live Good έχουμε δύο δομές που αναπτύσσουμε την ομάδα μας. Η μία ονομάζεται Unilevel και η άλλη ονομάζεται Matrix. Οπότε, όταν προσκαλούμε ανθρώπους στη Live Good και εγγράφονται ως μέλη και συνεργάτες, τοποθετούνται από το σύστημα και στις δύο δομές ταυτόχρονα. Το αριστερό είναι το Unilevel και τοποθετούνται όλες οι προσωπικές μας εγγραφές στην πρώτη μας γραμμή με άπειρο πλάτος και 10 επίπεδα βάθος, που σημαίνει ότι μπορούμε να κερδίσουμε έως και 10 επίπεδα σε βάθος. Η δεύτερη δομή στα δεξιά είναι ένα αναγκαστικό matrix 2x15, που σημαίνει ότι, όπως βλέπετε και εσείς, στην πρώτη γραμμή χωράνε 2 άτομα, στη δεύτερη χωράνε 4, στη τρίτη 8 και ούτω καθεξής. Άρα αναγκαστικά όλα τα άτομα δικά μας και της ομάδας μας μπαίνουν με τη σειρά από αριστερά προς τα δεξιά και από πάνω προς τα κάτω για να γεμίσουν όλα τα κενά. Αυτή τη στιγμή έχουμε 7 τρόπους για να κερδίζουμε από τη Live Good. Στα αριστερά έχουμε 5 τρόπους: εβδομαδιαίας προμήθειες γρήγορης εκκίνησης, προμήθειες λιανικής, influencer bonus, diamond ταμιευτήριο, crown diamond ταμιευτήριο, και αυτοί οι 5 τρόποι που κερδίζουμε σχετίζονται με το Unilevel. Μετά δεξιά έχουμε τις προμήθειες Matrix, που είναι μόνο για το Matrix μας, και τα αντίστοιχα bonus που τα βλέπουμε στη μέση γιατί σχετίζονται και με τις δύο δομές. Σήμερα λοιπόν θα δούμε 3 από τα bonus προμηθειών. Μπορεί να ακούτε για πρώτη φορά την παρουσίαση της Live Good και δεν θέλουμε να σας κατακλείσουμε με τόσους αριθμούς και τόσες πληροφορίες. Αλλά μην ανησυχείτε, όποιος σας κάλεσε σίγουρα θα σας εξηγήσει για τα υπόλοιπα. Συνήθως όταν ξεκινάτε για πρώτη φορά θέλετε να ξέρετε για τα άμεσα και γρήγορα μπόνους. Άρα οι εβδομαδιαίες προμήθειες γρήγορης εκκίνησης πληρώνουν κάθε εβδομάδα, όπως το λέει και ο τίτλος, και συγκεκριμένα κάθε Πέμπτη. Οι προμήθειες Matrix πληρώνουν την πρώτη εβδομάδα κάθε μήνα, από τον δεύτερο μήνα και μετά, και το αντίστοιχο μπόνους επίσης κάθε μήνα. Το εβδομαδιαίο μπόνους γρήγορης εκκίνησης μας πληρώνει μία φορά $25 για κάθε προσωπικό μας συνεργάτη που πληρώνει τα $49,95 του. Για κάθε λοιπόν προσωπικό σας άτομο που προσκαλείτε και εγγράφετε ως μέλος και συνεργάτης, η Live Good σας δίνει την επόμενη Πέμπτη $25, τα μισά δηλαδή. Άρα όσες προσωπικές εγγραφές κάνετε, τόσα $25 θα λάβετε. Και επειδή, όπως είδαμε, το Unilevel έχει άπειρο πλάτος, μπορείτε να προσκαλέσετε όσα άτομα θέλετε. Μετά έχουμε και τις βαθμίδες. Όταν λοιπόν ανεβούμε στην επόμενη βαθμίδα, θα κερδίσουμε από διαφορετικά επίπεδα, από εγγραφές που έγιναν από τους προσωπικούς σας συνεργάτες ή και από τους συνεργάτες των συνεργατών σας που προσκάλεσαν το δικό τους άτομο. Όταν ανεβείτε στην επόμενη βαθμίδα θα κερδίσετε από διαφορετικά επίπεδα, από εγγραφές που έγιναν από τους προσωπικούς σας συνεργάτες ή και από τους συνεργάτες των συνεργατών σας που προσκάλεσαν το δικό τους άτομο. Επομένως, αυτό μπορεί να είναι πολύ προσοδοφόρο. Επειδή μόλις αρχίσετε να ανεβαίνετε στις βαθμίδες, την Bronze, Silver, Gold, Platinum, Diamond, κερδίζετε από διαφορετικά επίπεδα κάθε εβδομάδα. Όποτε υπάρχει κάποιος που κάνει την εγγραφή του, είτε είναι προσωπική σας εγγραφή είτε όχι, εσείς παίρνετε κάποιο ποσοστό ανάλογα με τη βαθμίδα σας. Και αυτό είναι εβδομαδιαίο μπόνους. Έχουμε άτομα που βγάζουν $1,000 μόνο από αυτό το μπόνους. Το επόμενο μπόνους είναι οι μηνιαίες προμήθειες Matrix. Ξεκινάει από τον δεύτερο μήνα, που τα μέλη και οι συνεργάτες σας πληρώνουν τη συνδρομή των $9,99, που σημαίνει ότι κάθε μήνα από κάθε μέλος που πληρώνει τη συνδρομή του, είτε είναι προσωπική σας εγγραφή είτε όχι, είτε πέσει από το άτομο που σας προσκάλεσε, γιατί είπαμε ότι το Matrix είναι αναγκαστικό και το άτομο θα τοποθετηθεί όπου υπάρχει κενή θέση. Αν λοιπόν οι θέσεις του ατόμου που σας κάλεσε έχουν συμπληρωθεί, τότε αυτή η κενή θέση μπορεί να είναι στη δομή του Matrix σας. Από όλα αυτά τα άτομα λοιπόν θα κερδίζετε 25 cents του δολαρίου. Θυμηθείτε ότι αυτά τα 25 cents τα κερδίζετε επειδή πληρώνουν τη συνδρομή του. Τι σας είπα στην αρχή? Η συνδρομή που μας πληρώνει. Για φανταστείτε τώρα το Netflix ή το Disney Plus να αποφάσιζαν να κάνουν ένα MLM όταν πρωτοξεκίνησαν και να σας έλεγαν βοηθήστε μας να αναπτύξουμε το club με τα μέλη μας και θα σας δίνουμε 25 cents για κάθε μέλος που προσκαλείτε και 25 cents για κάθε μέλος που προσκαλούν τα άτομά σας. Και αυτό να γίνεται σε μεγάλο βάθος. Κάποια στιγμή λοιπόν μαζεύονται χιλιάδες επί χιλιάδων τα άτομα
Και ναι, τα 0,25 δεν είναι πολλά, αλλά όταν έρχονται τόσα πολλά άτομα, τότε βλέπετε τη δύναμη της εκθετικής ανάπτυξης. Αυτό που έχει αποφασίσει η Live Good και το τηρεί από την πρώτη μέρα είναι πάρα πολύ καλό. Και ποιο είναι αυτό? Είναι ότι ακόμα και αν δεν έχετε αποκτήσει κάποια βαθμίδα, θα συνεχίσει να σας πληρώνει αυτά τα 25 cents από κάθε μέλος μέχρι και το 12ο επίπεδο. Και μπορείτε να κερδίσετε έως και $2.047 και 50 cents μόλις γεμίσουν όλα αυτά τα 12 επίπεδα. Δεν σταματάει όμως εκεί. Αν ανεβείτε βαθμίδες, τα ποσά διπλασιάζονται ξανά και ξανά και ξανά και μπορείτε να φτάσετε και τις $16.383 και 50 cents κάθε μήνα. Σίγουρα δεν αποτελεί εγγύηση εισοδήματος, τα αποτελέσματα ποικίλουν, ισχύουν και οι προϋποθέσεις κατάταξης. Αυτό που λέμε πάντα στα νέα άτομα που ξεκινάνε είναι να συστήσουν τη Live Good σε 2-3 άτομα που θέλουν να έχουν πρόσβαση στα προϊόντα μας και στις μειωμένες τιμές χονδρικής. Αν λοιπόν κάθε άτομο που γίνεται μέλος της Live Good και πληρώνει τη συνδρομή του φέρνει και 2-3 άτομα, πόσο γρήγορα θα γεμίσει το Matrix σας και θα έχετε επαναλαμβανόμενο εισόδημα? Αυτά δεν πρόκειται να τα πάρετε ούτε από το Amazon, ούτε από το Netflix, ούτε από πουθενά. Αλλά θα τα πάρετε μόνο από τη συνδρομή που μας πληρώνει της Live Good. Και πάμε τώρα στο τρίτο bonus, το αντίστοιχο bonus, που είναι και το αγαπημένο bonus όλων των συνεργατών. Για κάθε άτομο λοιπόν που προσκαλέσατε προσωπικά, όταν αρχίσει να κερδίζει από το Matrix του, η εταιρεία θα το ταιριάξει αυτό και θα σας πληρώσει το 50% από αυτά που θα πάρουν κάθε μήνα. Αν έχετε δηλαδή 2 ή 3 προσωπικούς συνεργάτες, θα πάρετε 2 ή 3 τέτοια μπόνους. Αν έχετε περισσότερους, θα πάρετε περισσότερα. Το ερώτημα είναι πόσα τέτοια μπόνους θέλετε να πληρώνεστε κάθε μήνα. Είμαι σίγουρος ότι όταν ξεκινήσετε θα θέλετε όλο και περισσότερα. Αλλά τα πάντα εξαρτώνται από το τι θέλει ο καθένας. Το πλάτος, όπως είδαμε, είναι άπειρο. Οπότε όρεξη να έχετε, να προσκαλείτε κόσμο και εμείς να τους ενημερώνουμε. Το μπόνους είναι ατελείωτο και έχουμε τη δυνατότητα να βγάλουμε πολύ καλά χρήματα εδώ, επειδή μας δίνουν αντίστοιχα μπόνους σε 5 γενιές βάθος, μεταξύ όλων αυτών των βαθμίδων και των ποσοστών ανάλογα με τη βαθμίδα που βρίσκεστε. Αυτό είναι ένα τόσο πανίσχυρο μπόνους που θέλω να σας δείξω ένα παράδειγμα των κερδών που είχε το πρώτο μας διαμάτι, ο Tim Miller, για το μήνα Απρίλιο. Κέρδισε λοιπόν από το δικό του Matrix $1.082 και 75 cents. Είπαμε το Matrix είναι αυτό που του δίνει 25 cents για κάθε άτομο. Άρα είχε τόσα άτομα που του δώσανε $1.082 και 75 cents. Αλλά κοιτάξτε παρακάτω το αντίστοιχο bonus, το matching bonus όπως το λέει, $24.545 και 81 cents. Αυτό το bonus του το έδωσε η Live Good από τους προσωπικούς του συνεργάτες. Τι σημαίνει αυτό? Βοήθησε κόσμο να βγάλει χρήματα και η εταιρεία τον αντάμιψε πλουσιοπάροχα με το 50% επιπλέον από τα χρήματα που βγάλαν οι συνεργάτες. Μπορείτε να φανταστείτε να πάρετε από ένα μόνο μπόνους $25.000 και πάλι αυτό δεν αποτελεί εγγύηση εισοδήματος, τα αποτελέσματα ποικίλουν και ισχύουν προϋποθέσεις κατάταξης. Αλλά σας το δείχνω για να καταλάβετε τη δύναμη του σχεδίου αποζημίωσης και η Live Good είναι μόνο 6 μηνών εταιρεία, έτσι. Φανταστείτε τι θα γίνει μετά από 1, 2, 3 ή 5 χρόνια. Εδώ λοιπόν έχουμε 4 κορυφαίους λόγους για να συμμετέχετε στη Live Good. Ο νούμερο 1 λόγος είναι ότι μόλις ξεκινήσαμε παγκόσμια. Σκεφτείτε λίγο να σας έλεγε η Amazon όταν ξεκίναγε ότι θα κάνει ένα MLM μελών και θα σας πληρώνει χρήματα για να προσκαλέσετε άτομα να γίνουν μέλη της Amazon και εσείς είχατε δεχτεί αμέσως. Πού θα ήσασταν τώρα? Κάπως έτσι είμαστε αυτή τη στιγμή με τη Live Good. Σας δίνεται η ευκαιρία να ξεκινήσετε και να είσαστε οι πρωτοπόροι αυτής της καταπληκτικής ευκαιρίας. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι έχουμε υψηλής ποιότητας και πολύ προσιτά προϊόντα υγείας και θα έχουμε και άλλους τύπους προϊόντων και υπηρεσιών, πάνω από 200 προϊόντα τα επόμενα 2 χρόνια. Γιατί, όπως είπαμε, η Live Good θα είναι η Amazon του MLM. Επόμενος λόγος είναι το σύστημα marketing, τα εργαλεία που έχουμε στη διάθεσή μας για να μπορέσουμε να μεγαλώσουμε τη δουλειά μας και η συνεχή εκπαίδευση. Και
τέταρτος και τελευταίος λόγος, το ισχυρό και προσοδοφόρο πρόγραμμα πληρωμών που σας έδειξα μόνο 3 τρόπους από τους 7 που υπάρχει. Αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα, τους υπόλοιπους 4 τρόπους μπορείτε να τους δείτε και μέσα από τον back office σας, μπορεί να σας τους εξηγήσει και το άτομο που σας κάλεσε.